Ακούς. Έλα πάρε τα πράγματα και πίζουι να έχω που γαλεύτα είναι μπλέτ, είναι και τα πράγματα μπλέτ. Λαμαλά γάμω τα μουσία στα ράκοβι μπλέτ. Давай, Ковал, να μην γάμω το πόη στο μακρύν γάμω της Αντίας. Ковал, μη βάλα στον κόλος. Αλλά θα πέρατα και πάω γάμω τα πράγματα σπάκε συμπά. Давай, με βγάλει τα νεύρα μου και φτάσουμε και καλγεύωση, με μ' κοβάλεις με τα πράγματα μου ντάμα. Κιταράστες είναι θα είσαι κι αρχίς χατάλο μπλε. Давай. Εδώ, χολάσεις νεπ. Σεν καλατσεύω, κι ακούς. Χολάσεις. Γαμά πως δεν κλάντς, давай να έχω γλίγορα πάρ' τα πράγματα μου και δεν. Αλλά θα πέρατα και πάω που γαλεύτα είναι γήπιο μας. Τα μοτά. Давай νεπε. Μη ταράει τα νεύρα μα τώρα να έχω, давай και φτάσουμε και καλγεύωση. Τώρα, έπαρ' τα και πήγες. Καλά, πέρατα και πάω. Давай, σε μας πέρω, давай μπλε. Άρα έτσι μπλε, τα λάμα να χάσεις στο νους μπλε, φτάσουμε και... Εγώ άμα είναι σε ένα γούρτα φκάτι μου κρεμαούνταν μπλε, φτάσουμε και εγώ ακόμα. Εγώ τα πράγματα σπάκε σε πανάχου για παρακές μπλε. Τα πράγματα στον δάμα μπλε. Долина чудная, долина, долина чудная. Оп! Ебаню чемодан. Оператор και πάω. Πού оператор και πάω? Долина чудная, долина. Зимний разгон. Долина, долина. Долина чудная. Ναι, pe ακούς μπλε, τα τόρτες που γαλεύταταν νάχουι μπλε. Με τα τόρτες στον τάμα με πάρτα και δεν βάνε μπλε. Давай νάχουι μπλε, μη ταρράξει τα νεύρα. Τροχάμεσα τα τόρτες πάκες συμπά. Πού θα πάμε τώρα? Στο λίμμα θα πάμε, και λέψε μπροστά σε όλες στράτανε νάχουι. Πού και θα πάω? Ήμου θέλετε βάζει, στο λίμμα πάμε και λέψε αρέλτα, συμπούς πάνε ρέσπα θα πάμε. Давай να μην χαμώσει. Άντε πήγα. Αγαμογάτο. Έλα πάρ' και το τόρτ νέπε. Έλα πάρ' το τόρτ. Δεν πάρ' το τόρτ λέγωσε. Τελέθεν που ψόλυμα θα πάω νέπε. Τελέθεν η στράτα μπλε.